Πίνω, πώς είναι γάμο το σταυρό σου. Και αρχίζω και μετά. Τάκ, 20 χρόνια καλπαρός, βαριόμουνα που ζούσα. Το καλοκαίρι άρασα, σε μια ώρα ζούσα. Και το χειμώνα έπεφτα σε χειμερή ανάγκη. Μες στο σχολείο κοιμόμουνα, την έπεφτα στην τάξη. Και πάνω στο καλύτερο χτυπούσε το κουδούνι. Στο καπνιστήριο πήγαινα να κάψω ένα μαλμπούρι. Και μία μέρα όμορφη την έκανα κοπάνα. Και στο σγουρό την άραξα για μια ωραία φράπα. Την άλλη μέρα το πρωί με πήγα στο γραφείο. Καραμπατζή με στείλε να πάω στο κουρίο. Είχα μαλλί τρελιάρικο και μουσίτσι τομένο. Στα αρχίδια μου την έγραψα και πήγα στα μπαλάκια. Πέρασε έτσι ο καιρός και ήρθε καλοκαίρι. Στην Κρήτη αποφασίσαμε να πάμε με το φέρι. Αλλά καλώς σκεφτήκαμε ότι δεν μας συμφέρει. Ξανά αποφασίσαμε για Σαμοθράκης μέρη. Εκεί άλλο δεν θέλαμε, πήραμε μια ώρα. Σε τετραντίνες στήσαμε μέσα σε μία ώρα. Θα λέει και ο ψηλός. Σκεφτότανε και στα αρχίδακια τόλα. Οι άλλοι μπύρες πίναμε να κάνουμε κεφάλι. Άλλοι για τα βιστρώνονταν και άλλοι για κομμάρι. Μα ο Τσαμίτας ο ψαράς χτυπούσε τα χταπόδια. Μα μόλις έβλεπε γυμνές τα παρατούσε όλα. Ο Πάρης το κοροϊδεύε πως έτρεχε από πίσω. Το Ρόθουλο τον έλεγε ενώ κάνε το ίδιο. Και ο Κωστάκης ο Μαλιάς κι ο Πάπης ο Τρελιάρης άραζαν σε ένα χαλί και άκουγαν κομμάλι. Κι ο Μπούτσας με το μπουρουλί καθόταν παραλία. Το Ποσειδώνα έβριζαν να φέρει τρικυμία. Κι Αντωνιάδης έβριζε γάμο την Παναγίας. Πως είναι έτσι η σκηνή γάμο την κοινωνίας. Κι ο Γιώργας ο τραγουδιστής μας έπαιζε κιθάρα.